Σπούδασα στην Αμερική, ήρθα στην Ελλάδα, έκανα σωστές δουλειές, σωστές επιλογές, σωστές επιχειρήσεις. Και ρώτα όποιον θέλεις που δούλευε σε επιχειρήσεις ή δημοσιογράφους ή οποιονδήποτε να σου πει αν ήταν σωστές ή όχι. Ένα φτωχόπαιδο που μετανάστευσε στην Αμερική με την οικογένειά του το 1969 από την Ελλάδα της Χούντας, όπου ξεκίνησε να εργάζεται ως ηλεκτρομαγνητιστής για να τα βγάλει πέρα αυτός και η οικογένειά του. Ταυτόχρονα σπούδαζε μέχρι που κατάφερε να αποκτήσει και διδακτορικό στις οικονομικές επιστήμες. Ο Κοσκοτάς γύρισε στην Αθήνα από τη Νέα Υόρκη τον Ιούνιο του 1979 σε ηλικία 25 ετών. Το Σεπτέμβρη της ίδιας χρονιάς κιόλας, ο Κοσκοτάς προσλήφθηκε στην Τράπεζα Κρήτης ως προϊστάμενος του τμήματος εσωτερικού ελέγχου και συναλλάγματος της Διεύθυνσης Λογιστικού, με δικαίωμα πρώτης υπογραφής. Ο Κοσκοτάς διέθετε μεγάλη ευφυΐα, καθώς εντυπωσίασε με τις οικονομικές γνώσεις τον τότε ιδιοκτήτη της τράπεζας, εφοπλιστή Γιάννη Καρά, όσο και το τότε διευθύνοντα σύμβουλο καθηγητή Γεώργιο Καλαμωτουσάκη. Αλλά ξέχασε να του αναφέρει ότι πίσω στην Αμερική, παρά τον όρο της ηλικίας του, ο Κοσκοτάς διέπραξε 64 αξιόπινα δικήματα, κυρίως απάτες, πλαστογραφίες, πλαστοπροσωπίες και επεξαιρέσεις. Ο Γιώργος Κοσκοτάς είναι η τρανή απόδειξη στην Ελλάδα ή σε ό,τι δηλώσεις. Ο Γιώργος Κοσκοτάς γεννήθηκε στις 3 Οκτωβρίου του 1954. Η μητέρα του Σταυρούλα, μακρινή ξαδέλφη του βουλευτή και υπουργού του Ευάγγελου Γιαννόπουλου. Ο Κοσκοτάς γύρισε στην Αθήνα από τη Νέα Υόρκη τον Ιούνιο του 1979 σε ηλικία 25 ετών. Έπειτα, όπως προανέφερα, ξεκίνησε να εργάζεται στην Τράπεζα Κρήτης. Μόλις σε 3 χρόνια, το 1982, ανέλαβε ως διευθυντής λογιστικού. Παράλληλα, ο Κοσκοτάς συνεργάστηκε με τον γνωστό δημοσιογράφο και γαμπρό του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, τον Παύλο Μπακογιάννη, στη δημιουργία της εκδοτικής επιχείρησης Γραμμή ΑΕ. Το αρχικό κεφάλαιο της εταιρείας ήταν 60 εκατομμύρια δραχμές, το οποίο καλύφθηκε από τον Κοσκοτά, και στο καταστατικό της ως ιδρυτές και μέτοχοι αναφέρονταν ο Παύλος Μπακογιάννης και ο Δημήτρης Κουνελάκης, ο διευθυντής δημοσίων σχέσεων του ομίλου Τράπεζα Κρήτης και στενός συνεργάτης του Κοσκοτά. Το 1984 έκανε το κατόρθωτο. Σε ηλικία μόλις 30 ετών έκανε μία πρόταση στον ιδιοκτήτη της Τράπεζα Κρήτης, τον Ιωάννη Καρά, να την αγοράσει. Ο φοπλιστής δεν είχε ιδέα ότι τα χρήματα που του έδωσε ο Κοσκοτάς ήταν χρήματα της ίδιας της τράπεζας που ο Κοσκοτάς είχε επεξαιρέσει με διάφορα λογιστικά τεχνάσματα όσο εργαζόταν εκεί. Τα χρήματα ήταν 33 δισεκατομμύρια. Όταν ο Κοσκοτάς έγινε πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Τράπεζας Κρήτης το 1984, αυτή είχε δίκτυο 35 υποκαταστήματα. 4 χρόνια αργότερα, το 1988, είχε πλησιάσει τα 90 και είχε επεκταθεί σε Λονδίνο και Φραγκφούρτη. Η Τράπεζα Κρήτης επίσης αγόρασε και το ιστορικό ξενοδοχείο King George στην πλατεία Συντάγματος. Όμως, ο Κοσκοτάς ανησυχούσε για τους ελέγχους. Αλλά ο πρωταγωνιστής πίσω από τον Κοσκοτά ήταν καθησυχαστικός. Ο Ανδρέας Παπανδρέου του λέει: «Όσο είμαι εδώ, δεν χρειάζεται να ανησυχείς ποτέ». Το Μάρτιο του 1987, ο Κοσκοτάς αγόρασε την Ελένη Βλάχου την Καθημερινή, τη σημαντικότερη εφημερίδα της ελληνικής κεντροδεξιάς, και τον Μάιο του 1988 αγόρασε επίσης την Βραδινή. Η εντυπωσιακή ρευστότητα του Κοσκοτά, η γιγάντωση της Τράπεζας Κρήτης, η συνεχής εξαγορά εφημερίδων και περιοδικών και η προσέλκυση κορυφαίων δημοσιογράφων λόγω των υψηλών μισθών που προσέφερε, άρχισε να τραβάει τα βλέμματα πάνω του από τους άλλους εκδότες. Έβλεπαν την άνω του Κοσκοτά ως απειλή και έτσι ξεκίνησαν να τον ερευνούν. Στις 4 Σεπτεμβρίου του 1986, η εφημερίδα Έθνος του Γιώργου Μπόμπολα δημοσίευσε άρθρο του δημοσιογράφου Αναστάση Καραμίτσου με τίτλο «Η μαφία πίσω από τον Κοσκοτά». Ο Κοσκοτάς προσέφυγε στη δικαιοσύνη με δικηγόρο τον Γιάννη Ματζουράνη, ο οποίος ήταν γραμματέας του Υπουργικού Συμβουλίου επί Ανδρέου Παπανδρέου και κατάφερε να καταδικάσει τον Μπόμπολα για συκοφαντική δυσφήμιση. Στις 8 Οκτωβρίου 1987, ο Κοσκοτάς βρέθηκε στην Ουάσιγκτον, καλεσμένος του ίδιου τότε Προέδρου των ΗΠΑ, τον Ρόναλντ Ρέγκαν. Ενώ έμπαινε στο Λευκό Οίκο Κοσκοτάς, συνοδευόμενος μάλιστα από τον ανταποκριτή της γραμμής που ήταν στις ΗΠΑ, ο δημοσιογράφος Αλέξης Παπαχελάς, συνελήφθη από πράκτορες της Υπηρεσίας Φορολογικής Δίωξης για τα 64 δικήματα τα οποία είχε διαπράξει το 1979. Ο Κοσκοτάς συνέχεια αφέθηκε ελεύθερος με εγγύηση $1.000.000, αλλά κρατήθηκε το διαβατήριό του για να μην μπορεί να φύγει από τις ΗΠΑ μέχρι να γίνει σχετική δίκη. Ο Κοσκοτάς όμως δεν θα μείνει με σταυρωμένα χέρια. Μετέβη στην ελληνική πρεσβεία στην Ουάσιγκτον, συνοδευόμενος πάλι του Παχελά, όπου ανέφερε ότι έχασε απλά το διαβατήριό του. Να αναφέρω πως η σύλληψη τότε στο Λευκό Οίκο, χρόνια αργότερα, το 2001, ο απόστρατος στρατηγός Νικόλαος Γρυλάκης, στενός συνεργάτης του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη,
ανέφερε ότι ο ίδιος βρισκόταν σε επαφή με την Αμερικάνικη CIA, η οποία για δικούς τους λόγους ήθελε να ρίξει την κυβέρνηση του Ανδρέα Παπανδρέου και η ίδια με δική της πρωτοβουλία βοήθησε τη Νέα Δημοκρατία εκείνη την περίοδο. Έφτασα εγώ γύρω στις 12 παρατέταρτο εκεί και στις 12 η ώρα, εφόσον έδιωξα εγώ των οδηγών μου και τους σωματοφύλακες που είχαν έρθει μαζί μου, ήρθε ο κύριος Παπανδρέου, ο οποίος ήρθε και κάθισε εκεί πέρα στον ίδιο χώρο. Σύμφωνα με τον Κοσκοτά, μόλις 3 εβδομάδες αργότερα μετά την περιπέτεια που είχε στην Αμερική, τον κάλεσε ο Ανδρέου Παπανδρέου. Ο Παπανδρέου δήλωσε ότι δεν χρειάζεται να ανησυχεί για τίποτα. Υπήρχαν όμως ορισμένες απαιτήσεις. Ερχόντουσαν εκλογές. Τόνισε ο Πρωθυπουργός ότι το ΠΑΣΟΚ χρειάζεται 5 δισεκατομμύρια δραχμές. Ήσουν Παναθηναϊκός. Αυτά εσείς τα ξέρετε. Ήσουνα μέλος του Παναθηναϊκού. Δεν ήσουνα. Έχετε συνηθίσει. Δεν ήσουνα. Έχετε συνηθίσει. Δεν είναι κακό. Και εγώ μεταγραφή. Θα σου εξηγήσω ακριβώς τι ήμουν στον Παναθηναϊκό. Είχα ένα φίλο στον Παναθηναϊκό, που δεν θα σου πω το όνομά του, ο οποίος ήταν στον Ερασιτέχνη Παναθηναϊκό. Και θα σου λέω το όνομά του για να μην τον κάψετε τον άνθρωπο, κατάλαβες. Ο οποίος κάποτε γινόσανται εκλογές και ήθελε λεφτά από μένα και σαν φίλος του έδωσα 11 εκατομμύρια δραχμές, τα οποία αναφέρθηκαν, τα οποία πήγανε για πληρωμή συνδρομών μελών ώστε να μπορέσουν να ψηφίσουν στις εκλογές του Ερασιτέχνη Παναθηναϊκού. Κανένα άλλο θέμα. Ο Κοσκοτάς παράλληλα είχε τη φήμη ότι ήταν μέλος στον Παναθηναϊκό. Για άλλη μια φορά, ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε μια ιδέα. Ο Κοσκοτάς να αγοράσει τον Ολυμπιακό. Ο Παπανδρέου, σύμφωνα με τον Κοσκοτά, ήθελε να φτιάξει την ομάδα ώστε λίγο πριν από τις εκλογές του 1989 η κυβέρνηση να συμφωνήσει να χτίσει ένα νέο γήπεδο στον Ολυμπιακό. Μια ανακοίνωση που σίγουρα θα έχει μεγάλη απήχηση. Ο Κοσκοτάς έθεσε 4 δισεκατομμύρια δραχμές για το σχέδιο. Το Νοέμβρη του 1987 αγόρασε τον Ολυμπιακό. Αλλά την δυνατότητα να φτιάξω τη γραμμή, ας υποθέσουμε, ή να γίνουν αυτά που γίνανε στον Ολυμπιακό, όχι, δεν την είχα. Και γι' αυτό χρησιμοποιήθηκαν για τους συγκεκριμένους σκοπούς που ήθελε ο κύριος Ανδρέας Παπανδρέου χρήματα των ΔΕΚΟ μέσω της Τράπεζας Κρήτης. Παρά τις συνεχόμενες πρωτοσέλιδες καταγγελίες των εφημερίδων, δεν είχε καμία κίνηση εναντίον του Κοσκοτά, ούτε από κυβερνητικές υπηρεσίες, αλλά ούτε και από εισαγγελείς. Αγόρασε εργοστάσια αλουμινίου και ξεκίνησε τον ραδιοφωνικό σταθμό Sky. Οι επιχειρήσεις του Κοσκοτά είχαν φτάσει στο σύνολο που απασχολούσαν 4.000 εργαζόμενους. Το 1988 ο Πρωθυπουργός έκανε παρέα με τη Δήμητρα Λιάννη. Η εβδομαδιαία εφημερίδα Εβδόμη έβγαζε συνέχεια γυμνές φωτογραφίες της Δήμητρας. Μέσα σε ένα μήνα ο Κοσκοτάς είχε αγοράσει την Εβδόμη και 3 μήνες αργότερα την έκλεισε. Στις 11 Ιουλίου του 1988 ο προϊστάμενος Αγγελίας Εφετών Αθηνών Δημήτριος Τσεβάς, βασισμένος σε σειρά πρωτοσέλιδων της Ελευθεροτυπίας, διέταξε έρευνα εναντίον του Γιώργου Κοσκοτά. Όταν ξέσπασε το σκάνδαλο, η αποκαθήλωση του Κοσκοτά δεν χρειάστηκε παρά λίγα 24 ώρα για να εκφραστεί σε όλους το μεγαλείο. Ο διοικητής της Τράπεζα Ελλάδος άρχισε να πιέζει για δικό έλεγχο στην Τράπεζα Κρήτης. Ο τότε αντιπρόεδρος κυβέρνησης και υπουργός δικαιοσύνης, ο Μένιος Κουτσόγιοργας, έφερε τροπολογία στη Βουλή, η οποία άφηνε προνομιακά περιθώρια στον υποεξέταση επιχειρηματία Γιώργο Κοσκοτά, η οποία έγινε γνωστή και ως ο Κουτσόνομος. Ο Κουτσόγιοργας είπε στον Κοσκοτά ότι η έρευνα δεν μπορεί να σταματήσει. Φοβούμενος την εγκατάλειψη, ο Κοσκοτάς έκανε μια τελευταία απειλή. Αν καταστραφώ, θα καταστραφούμε όλοι. Ξέρεις τι θα βρουν στην τράπεζα. Εντάξει, άρχισα να καταλαβαίνω ότι κάπου κάποιοι άνθρωποι με εγκατέλειπαν και ίσως μετά να μου το έπαιζαν και δικαστές. Ήταν από τη στιγμή που διόρισαν επίτροπο στην Τράπεζα Κρήτης. Αλλά και ακόμα και τότε, σημερινός υπουργός, τότε δημοσιογράφος που δούλευε για μένα, και ας βρίζει και ας λέει ότι θέλει ο άνθρωπος, αλλά ξέρει μέσα του και ξέρουν και άλλοι αν λέω την αλήθεια ή όχι, ερχόταν και μου έλεγε Σημερινός υπουργός. Ούκαρε στην ποινή θανάτου. Και τα έλεγε αυτά στην Παλίνη μέσα στο γραφείο. Ποιος είναι υπουργός αυτός? Δεν ξέρω, πού ξέρω εγώ. Είναι πολύ κόσμος που κυκλοφορεί τώρα. Όλοι γίνονται υπουργοί, είναι της μόδας, δεν υπάρχει. Μάλιστα. Αποκαλύφθηκε ότι είχε κάνει συνολική επεξαίρεση από την Τράπεζα Κρήτης του ποσού των 33,5 δισεκατομμύριων δραχμών. Ο Κοσκοτάς πούλησε γρήγορα την Τράπεζα Κρήτης στους εργολάβους Χρήστο Αρφάνη και Νίκο Χιόνι, τη γραμμή ΑΕ στον εφοπλιστή Γιάννα Λαφούζο και την ΠΑΕ Ολυμπιακό στον επιχειρηματία Αργύρη Σαλιαρέλη. Ο Σαλιαρέλης, που ήταν έμπορος πολύτιμων λίθων από την Αφρική, τον φυγάδεσε από την Ελλάδα με το ιδιωτικό Learjet του στις 5 Νοεμβρίου του 1988, με αρχικό προορισμό τη Βραζιλία. Ήταν όμως επιλογή, διότι όταν βρίσκεσαι σε μια χώρα σαν τη Βραζιλία, μπορεί ακόμα και ο αστυνομικός που είναι δίπλα σου να σε φυλάει να σε σκοτώσει κάποια στιγμή για $100. Ναι. Λοιπόν, πηγαίνοντας στην Αμερική, τουλάχιστον εξασφάλιζα τη ζωή της οικογένειας μου, τη γυναίκα μου και 5 παιδιά, και ήξερα ότι τουλάχιστον θα μπω φυλακή, αλλά δεν θα είμαι πεθαμένος. Ναι. Και αν έχεις να επιλέξει μεταξύ θανάτου και φυλακής, νομίζω ότι διαλέγεις τη φυλακή κάποια στιγμή. Όμως, στις 23 Νοεμβρίου του 1988, ο Γιώργος Κοσκοτάς συνελήφθη και κρατήθηκε στις φυλακές του Σάλεμ.
με το ελληνικό κράτος να ζητά την έκδοσή του στη χώρα. Κατά τη διάρκεια της κράτησης το Μάρτιο του 1989 έδωσε και μια συνέντευξη στο περιοδικό Time με φωτογραφικό υλικό μέσα από το κελί. Το κύριο κίνητρο για αυτή τη συνέντευξη ήταν ο φόβος ότι μόλις εκδοθεί στην Ελλάδα θα εξαφανιστεί πίσω από τα κάγκελα. Ο Κοσκοτάς περιγράφει μια σοσιαλιστική κυβέρνηση γεμάτη από εκβιασμό και εγκληματικότητα. Οι κατηγορίες του Κοσκοτά ότι εκατομμύρια δολάρια που έλειπαν από την τράπεζα στην πραγματικότητα ήταν πληρωμές που πήγαν απευθείας στον αρχηγό της κυβέρνησης, Ανδρέα Παπανδρέου, και στελέχη του Πασόκ. Ο Κοσκοτάς λέει ότι ο Ανδρέας Παπανδρέου ενέκρινε προσωπικά το σχέδιο λαιλασίας της Τράπεζας Κρήτης. Θυμάται έντονα τις συναντήσεις με τον Παπανδρέου, 5 φορές μόνο στο σπίτι του Πρωθυπουργού στο Καστρί, μία στο σπίτι ενός οικείου του Παπανδρέου, του Μιχάλη Γιάγκα. Στην πρώτη συνάντηση στις αρχές του 1986, θυμάται ο Κοσκοτάς, ο Πρωθυπουργός του είχε κάνει μια πρόταση. Ο Κοσκοτάς να ξεκινήσει μια καθημερινή εφημερίδα για να παρέχει θετική κάλυψη για την οικογένεια του Παπανδρέου. Ο Κοσκοτάς έβαλε τα χρήματα και το πρώτο τεύχος εφημερίδας με τίτλο 24 ώρες εμφανίστηκε το Φεβρουάριο του 1988. Έβαλε στο λιθαράκι σου. Ποτέ. Εγώ βοήθησα στο να πέσει μια συγκεκριμένη κυβέρνηση, την οποία ήξερα συγκεκριμένα πράγματα και είχα συγκεκριμένη συνεργασία και συγκεκριμένα. Το 1989 ή αλλιώς το βρώμικο 89. Αποκαλύπτεται η υπεξαίρεση των χρημάτων της Τράπεζας Κρήτης, οι δωροδοκίες, η εμπλοκή του Κουτσόγιοργα και τι άλλο, πέφτει η κυβέρνηση. Συγκυβερνά η Νέα Δημοκρατία με την αριστερά, στείνεται το ειδικό δικαστήριο, αποκαλύπτεται ότι και ο Μητσοτάκης έχει πάρει εκατομμύρια από τον Αλαφούζο, η 17 Νοέμβρη δολοφονεί τον Παύλο Πακογιάννη και αποπειράται να δολοφονήσει και τον Γιώργο Πέτσο. Και ο Καραμανλής αντιτίθεται στην ποινικοποίηση της πολιτικής ζωής, λέγοντας τη γνωστή φράση «Οι πρωθυπουργοί δεν πηγαίνουν φυλακή, πηγαίνουν σπίτι τους». Ο Ανδρέας είναι αθώος. Δεν μπορεί ο Μητσοτάκης να τραβήξει τον κόσμο εδώ. Μαζί με τη συνεργασία της αριστεράς και της προόδου. Είναι ντροπής. Και εγώ για τον Παπαντρέου μου ήρθα, το παλικάρι μου, το λεβέντι μου, τον Ανδρέα που είναι όλα πρόστιχα του Μητσοτάκη. Όλα ο Μητσοτάκης τα κάνει και ο συνασπισμός. Να είμαστε ενωμένοι. Ο Ανδρέας μας έδωκε και φάγαμε, αγόρι μου. Και τη σύνταξή μου που παίρνω τον Ανδρέα την παίρνω. Με κυβέρνηση τη Νέα Δημοκρατία ξεκινάει και η δίκη του αιώνα. Ξεκίνησε στις 11 Μαρτίου 1991. Καθώς τη μέρα εκείνη συγκλήθηκε για πρώτη φορά το ειδικό δικαστήριο υπό την προεδρία του Προέδρου του Αρείου Πάγου Βασίλη Κόκκινου. Έγιναν 142 συνεδριάσεις και κατέθεσαν συνολικά 109 μάρτυρες. Επρόκειτο για την πρώτη και μοναδική ως τώρα δίκη στην Ελλάδα, η οποία προβλήθηκε σε ζωντανή τηλεοπτική μετάδοση και βρέθηκε για μεγάλο διάστημα στο επίκεντρο της πολιτικής επικαιρότητας. Ο Κοσκοτάς εκδόθηκε στην Ελλάδα τον Ιούνιο του 1991. Το βιογραφικό που παρουσίασε τότε την Τράπεζα Κρήτης ήταν ψευδές και είχε καταφέρει να προσογραφήσει τους πανεπιστημιακούς τίτλους. Στη δίκη αποδείχτηκε ότι είχε απλά ένα κανονικό πανεπιστήμιο πτυχίο και όχι διδακτορικό δίπλωμα. Ο Ανδρέας Παπανδρέου κατηγορήθηκε για το αδίκημα της ηθικής αυτοργίας σε απιστία και το αδίκημα της παθητικής δωροδοκίας για συμμετοχή στο σκάνδαλο Κοσκοτά. Υπερεσπιζόμενος τον εαυτό του στη Βουλή, ο Ανδρέας Παπανδρέου αποδέχτηκε την πολιτική ευθύνη για το σκάνδαλο, αλλά αρνήθηκε κατηγορηματικά ότι έφερε ποινικές ευθύνες, χαρακτηρίζοντας τις παραπομπές ως πολιτική δίωξη με στόχο την πολιτική εξόντωση του ιδίου και του Πασόκ. Η δίκη όμως έγινε χωρίς την παρουσία του Ανδρέα Παπανδρέου, ο οποίος αρνήθηκε να συμμετάσχει σε κρωματική διαδικασία. Στο ειδόλιο του κατηγορούμενου κάθισαν μόνο ο Μένιος Κουτσόγιοργας, ο Γιώργος Πέτσος και ο Δημήτρης Τσοβόλας. Ο Κουτσόγιοργας αποδείχθηκε ότι είχε χρηματιστεί με 1,2 και 2 εκατομμύρια δολάρια, τα οποία μεταφέρθηκαν στο λογαριασμό του σε ελβετική τράπεζα από τον Κοσκοτά, προκειμένου να εμποδίσει τους ελέγχους για την Τράπεζα Κρήτης. Είναι τα περίφημα χρήματα τα οποία ο Κουτσόγιοργας τα έπαιρνε μέσα από κούτες Pampers. Ο Κουτσόγιοργας είπε στο ειδικό δικαστήριο ότι δεν είχε ιδέα ούτε για λογαριασμό ούτε για τα λεφτά και ότι τον παγίδευσε ο Γιάννης Ματζουράνης, στενός συνεργάτης του Κοσκοτά. Η πορεία όμως της δίκης δεν έμεινε εκεί, καθώς έγινε ένα πάντεχο γεγονός. Τον Απρίλιο του 1981, ο Μένιος Κουτσόγιοργας πέθανε μέσα στην αίθουσα του δικαστηρίου, ο οποίος κατά πολλούς ήταν ο άνθρωπος κλειδί για όλη την υπόθεση. Από τον κόσμο του Πασόκ θα τη βρούνε, να το ξέρουνε. Τελείωσε το ήπιο κλίμα, ο θάνατός τους από εδώ και πέρα. Μόνο μην πλησιάσουν. Η ετυμηγορία. Ανδρέας Παπανδρέου. Για ηθική αυτουργία σε απιστία κατά εξακολούθηση σε βαθμό κακουργήματος για τις καταθέσεις των 10 στην Τράπεζα Κρήτης και τη ρύθμιση των χρεών του επιχειρηματία Σοκράτη Κακλάνη. Αθώος με ψήφους 7-6. Για παθητική δωροδοκία σε βαθμό κακουργήματος, αθώος με ψήφους 10-3.
για αποδοχή προϊόντων εγκλήματος από ιδιοτέλεια σε βαθμό κακουργήματος, αθώος με ψήφους 8-5. Δημήτρης Τσοβόλας, πρώην Υπουργός Οικονομικών, για απιστία περί την υπηρεσία και για παράβαση του νόμου περί ευθύνης υπουργών, για τη ρύθμιση των χρέων του Γιώργου Κοσκοτά και του Σοκράτη Κακλάνη, ένοχος, ποινή φυλάκισης 2,5 ετών, εξαγοράσιμη προς 1.000 δραχμές την ημέρα. Γιώργος Πέτσος, πρώην Υπουργός Βιομηχανίας, Έρευνας και Τεχνολογίας, για παράβαση του νόμου περί ευθύνης υπουργών, για παράνομη έκδοση άδειας για την ανέργεια κτηρίων της γραμμής ΑΕ του Γιώργου Κοσκοτά στην Παλίνη. Ένοχος, ποινή φυλάκισης 10 μηνών με διετή αναστολή και διετή στέρηση των πολιτικών δικαιωμάτων. Μετά από το 88, από όσα πράγματα είπατε εσείς οι δημοσιογράφοι, το 87, το 88 και το 89 και το 90, μόνο ο Γιώργος Κοσκοτάς είναι φυλακή. Ναι. Μόνο ένας άνθρωπος είναι φυλακή, κανένας άλλος. Ενώ θα έπρεπε να είναι πολλοί. Δεν ξέρω, αυτό εσείς το ξέρετε. Ναι. Ο Γιώργος Κοσκοτάς καταδικάστηκε σε 25 χρόνια κάθριξη για απεξαίρεση Ο χρημάτων. αδερφός σου πού βρίσκεται? Δεν ξέρω. Έχω ακούσει κατά καιρούς αυτά που γράφετε στις εφημερίδες για Νότια Αμερική, για Βραζιλίες, για Κολομβία. Αυτά που θα αναφέρω είναι από ανεπίσημες πηγές και θεωρίες. Όλα τα σενάρια πάντως είχαν ως βάση τη Λατινική Αμερική. Ακούστηκε και η Βολιβία. Πιο πιθανή όμως εκδοχή είναι της Κολομβίας, καθώς από εκεί κατάγεται η σύζυγος του Σταύρου Κοσκοτά, η Λούση Ελένα, και συγκεκριμένα από το Μεντιγίν, το γνωστό καρτέλ κοκαίνης. Θα ακολουθήσουν διάφορα αποσπάσματα από μια συνέντευξη του Σταύρου Κοσκοτά που δίνει για πρώτη φορά το 2019 μετά από 30 χρόνια. Πιστέψαμε ότι ένας Ανδρέας Παπανδρέου που ερχόταν σαν η λύση της Ελλάδος, ο μεγάλος ηγέτης, ήταν λαοπλάνος, έγινε στο μπαλκόνι και σου πουλάει τη γιαγιά του για μοντέλο καινούριο. Δεν είναι αστείο αυτό, ο Παπανδρέου το είχε. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος βγήκε, πούλησε, έπεισε, εκμεταλλεύτηκε, χρησιμοποίησε. 25 χρόνια ήσασταν εκτός Ελλάδος. 27 χρόνια. Τι ήταν πιο δύσκολο τελικά, αυτό που έκανε ο αδερφός σας ή αυτό που κάνατε εσείς, κύριε Κοσκοτά? Ο αδερφός μου... Από την άποψη το λέω, δηλαδή θα ήταν πιο εύκολο να εκτίσετε κι εσείς μία ποινή όπως ο αδερφός σας? Προσέξτε, ο Γιώργος δεν επέστρεψε για να πάει φυλακή. Εντάξει, ναι. Είχαν συμφωνηθεί ορισμένα πράγματα τα οποία δεν τηρηθήκαν. Ο Γιώργος δεν γύρισε γιατί είπε πρέπει να πάω φυλακή με κακό παιδί και έρχομαι να με τιμωρήσετε. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Οπότε όταν είδα ότι τον αδερφό μου τον πουλήσανε, θα ερχόμουν εγώ. Εκείνη η εποχή ονομάστηκε νομίζω το Βρώμικο 89. Το Βρώμικο 89. Σήμερα με τα σκάνδαλα που υπάρχουν, ναι. 650 εκατομμύρια άλλος επιχειρηματίας, άλλος χρωστάει 2 δις, οι τράπεζες έχουν 300 εκατομμύρια, 350 εκατομμύρια τρύπα. Αυτά λοιπόν τι σκάνδαλα είναι? Αν το Βρώμικο 89, τα 30 εκατομμύρια δολάρια που υποτίθεται καταχράστηκε ο Κοσκοτάς, που ποτέ δεν αποδείχθηκε, ποτέ τα χρήματα δεν υπάρχουν στο εξωτερικό, επιχειρήσεις υπήρξαν εδώ. Η γραμμή, υπήρχε κλωστοφαντουργία, υπήρχε χαλιβουργία, υπήρχαν πάρα πολλές εταιρείες. 10.000 κόσμος δούλευε. Εξυπηρετούσε 500.000 κόσμο, το 5% του πληθυσμού. Τα 30 εκατομμύρια τους ενοχλήσανε στο Βρώμικο 89. Τα σημερινά, τι τίτλο βάζουμε εκεί πέρα άραγε, που κανένας δεν ενδιαφέρεται? Τώρα, 2 λεπτά, να ρωτήσω κάτι. Ωραία, πολύ απλή. Μια ερώτηση. Ναι. Τον Κοσκοτά τον καταδικάσανε με έναν ψήφο διαφορά στο ειδικό δικαστήριο. Δηλαδή το 50% από τους ανώτερους δικαστικούς της χώρας είπαν ότι ο Κοσκοτάς είναι αθώος. Ο τελευταίος χρειάστηκε κάποιες ώρες για να ψηφίσει. Άρα γιατί? Αναρωτιέμαι. Τόσο πολύ σκέψη ήθελε αυτός ο άνθρωπος. Ο Γιώργος Κοσκοτάς αποφυλακίστηκε στις 16 Μαρτίου 2001, έχοντας εκτίσει τα 2/5 της ποινής του. Τα περιοριστικά μέτρα λήγουν αρχές Μαρτίου του 2010 και ο Κοσκοτάς θα μπορεί να πάει όπου θέλει και θα συναντήσει τη γυναίκα του ύστερα από 22 χρόνια. Ο Γιώργος Κοσκοτάς μπορεί να είναι ένας απατεώνας, αλλά κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει την ευφυΐα του. Ήταν εγκέφαλος πίσω από όλα αυτά ή απλά τον εκμεταλλεύτηκαν
Και όταν άρχισε να βυθίζεται το πλοίο, πήδηξαν όλοι από αυτό και τον έδειχναν όλοι με το δάχτυλο. Τελικά αυτό το λαό που σ' αγάπησε, τον αγάπησε, τον εκμεταλλεύτηκε, σε εκμεταλλεύτηκε. Όχι, θέλω να μου βρεις έναν Έλληνα που έχασε λεφτά από μένα, αν τον εκμεταλλεύτηκα. Έναν. Θα μου βρεις έναν Έλληνα που να σου πει ότι ο Κοσκοτάς τον έκλαψε. Μπορεί να θεωρούν πολλοί ότι έχασαν γιατί δεν πήραν. Γιατί και αυτό, ο Κοσκοτάς πήρασε, εγώ δεν πήρα. Άρα είμαι χαμένος. Αλλά